χρονιά, φίλες και φίλοι, με ισχυρό παγετό μας αποχαιρέτησε το 2016 και έδωσε τη σκητάλη στο 2017. -5 έδειξε το θερμόμετρο το πρωί του Σαββάτου, -4 το πρωί της Πρωτοχρονιάς. Καλύτερη κατάσταση το πρωί της Δευτέρας με περιορισμένο κάπως τον παγετό. Αρκετές νεφώσεις περιμένουμε την Τρίτη, ίσως δώσουν πολλοί ασθενείς και τοπικές βροχές. Οι άνεμοι από δυτικές διευθύνσεις έως σχεδόν μέτρη. Περιορίζεται κι άλλο ο παγετός, η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 0 έως 13 βαθμούς. Την Τετάρτη περιμένουμε βροχές, περισσότερες στο δεύτερο μισό της ημέρας. Η άνεμη νοτιοδυτική έως ισχυρή στο Ιόνιο. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 4 έως 12 βαθμούς. Εντείνονται τα φαινόμενα την Πέμπτη, θα εκδηλωθούν και καταιγίδες, φαινόμενα που πιθανόν κατά τόπους να είναι έντονα. Ισχυροί νοτιοδυτικοί θα πνέουν στο Ιόνιο, η θερμοκρασία στα ίδια επίπεδα. Την Παρασκευή ανήμερα θεοφάνεια, κακοκαιρία, βροχές και καταιγίδες, θυελλώδης έως 8 μποφόρ νοτιοδυτική, βαθμιά θα στραφούν σε βόρειο-δυτικούς, προκαλώντας αισθητή πτώση της θερμοκρασίας. Ο λόγος που έχουμε βάλει αντίθετα τις θερμοκρασίες: το πρωί θα σημειωθούν οι μέγιστες τιμές της ημέρας, βαθμία θα πέφτει η θερμοκρασία και μέχρι το βράδυ με αρνητικό πρόσημο στα ορεινά. Με την πτώση της θερμοκρασίας, οι βροχές στα ορεινά θα μετατραπούν σε χιονοπτώσεις και από το βράδυ θα κατεβαίνουν και σε χαμηλότερα υψόμετρα. Τα φαινόμενα πιθανόν να είναι κατά τόπους έντονα. Σύμφωνα τώρα με τα μέχρι στιγμής διαθέσιμα στοιχεία, χιονοπτώσεις περιμένουμε το Σάββατο, όχι μόνο στα ορεινά ημιορεινά, αλλά και σε παιδινά τμήματα. Χιονόνερο ή χιόνι στα παράκτια. Φυσικά μεσολαβούν 4 προγνωστικά 24 ώρα για να δούμε με μεγαλύτερη ασφάλεια κατά πόσο σημαντικά ή όχι θα είναι τα φαινόμενα. Νεότερα στοιχεία για την εξέλιξη αυτή στην ιστοσελίδα μας iliakeros.blogspot.gr το μεσημέρι της Τρίτης.